Αυτές οι περιφερειακές εκλογές, οι εκλογές για την περιφερειακή αυτοδιοίκηση, είναι ιδιαίτερης σημασίας. Στην ουσία συνεπάγονται την κατοχύρωση στην πράξη ενός θεσμού που πρωτοψηφίστηκε και πρωτοδιαμορφώθηκε το έτος 2010. Η περιφέρεια Κρήτης υπάρχει, σκεφτείτε το, για 3,5 χρόνια, το 2010 μέχρι τώρα. Οι επόμενες εκλογές θα είναι ένα διακύβευμα κατά πόσο η περιφέρεια Κρήτης, οι περιφερειακές διοικήσεις όλης της Ελλάδας, θα είναι ένας θεσμός που θα προχωρήσει ή δεν θα προχωρήσει. Γι' αυτό το λόγο κατεβαίνω στις εκλογές. Ως Περιφερειακός Σύμβουλος, με το συνδυασμό του Σταύρου Αρναουτάκη στην περιφέρεια Κρήτης και της Μέρης Λιονής στην Περιφερειακή Ενότητα Ρεθύμνου. Επειδή θεωρώ ότι ο θεσμός της περιφερειακής αυτοδιοίκησης είναι ο πλέον κρίσιμος θεσμός τοπικής αυτοδιοίκησης. Από την περιφέρεια υλοποιούνται τα προγράμματα τα οποία κατανέμονται στους Δήμους. Από την περιφέρεια ολοκληρώνεται, πραγματοποιείται, κατοχυρώνεται, θεσμοποιείται μια ολόκληρη πολιτική για το νησί. Η περιφέρεια είναι αυτή που θα δώσει το σήμα της ανάπτυξης στην Κρήτη. Αντιληφθείτε, καταλάβετε ότι στην ακραία της εκδοχή, στην θεμιτή της εκδοχή, η περιφέρεια μπορεί να είναι ένα ιονί κράτος. Η περιφέρεια μπορεί να λειτουργήσει ως κράτος με θεσμούς αποκεντρωμένους. Η περιφέρεια μπορεί να αποκτήσει ίδιους πόρους, η περιφέρεια μπορεί να αποκτήσει ίδιους θεσμούς και να αναπαραγάγει κρίσιμα κύτταρα δημοκρατίας που πλέον λείπουν από την Ελλάδα, λείπουν από τον τόπο. Με αυτή τη λογική, η συστράτευσή μου στο συνδυασμό του Σταύρου Αρναουτάκη είναι επιβεβλημένη. Γιατί θεωρώ ότι ο Σταύρος Αρναουτάκης και ένας-δύο περιφερειάρχες σε όλη την Ελλάδα είναι αυτοί που αποτέλεσαν, αν θέλετε, το παράδειγμα για την αισιοδοξία που έχουμε για την ευόδοση του θεσμού της περιφερειακής αυτοδιοίκησης. Γι' αυτό και κατεβαίνω. Γι' αυτό σας καλώ όλους μαζί να συστρατευτούμε σε αυτή την προσπάθεια. Για μια Κρήτη σαν περιφέρεια αιχμής. Για μια Κρήτη πρώτη δύναμη.